but Rakan into Bard is going to be a matchup where you have a bit less pressure. Do you still go for it? I feel like Rakan, you're going to navigate things a bit better than if you went Alistair. Zax Zeus! This was actually banned in our last series when an Ambassador was locked in. Was considered a decent pick Zeus into με it, Zax but είναι we λίγο haven't really seen special, very είναι much of it. treat. More recently, Να το it's been βλέπεις. dominated by the Gwen Aurora Rumbles of the world. Είναι το matchup. Εγώ σας λέω, Karma Rakan σκέφτομαι. Δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να πάρει εδώ. Σίγουρα θα μπορούσε. Delight είναι, τα παίζει όλα τα engage και είναι πολύ καλός με αυτά. Αλλά ποιο είναι το καλύτερο? Το Rel δεν μ' αρέσει. Το Rel είναι το καλύτερο του pick. Το έχει δείξει άπειρες φορές. Αλλά σε αυτό το combo φτάνει λίγο πιο ζόρικα, γιατί παίζεις versus Wukong, δεν έχεις native carry. Είναι Sivir Bard. Δεν θα παίξουν Jhin Bard, αλλά θα παίξουν Sivir Bard. Έχουν το movement speed τώρα, πολύ πιο εύκολο access. Δηλαδή, για να καταλάβετε τι γίνεται. Οι άλλοι έχουν βάρους και εναντίον του βάρους έχουν πάρει ultimate από τον Bard, speed από την Sivir για να βοηθάει Wukong και Orianna να κάνουν το combo, και ταυτόχρονα και Ambessa για να τον βρίσκει. Το combo τους είναι κυριολεκτικά πιάστε τον Viper και σπάστε τον. Και μπροστά από τον Viper υπάρχουν 4 millipicks. 4 millipicks versus Ambessa versus Wukong με penetration και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Νομίζω πως το draft των T1 είναι πολύ καλό, αλλά βασίζεται στο γεγονός ότι θα μπορέσεις να πιάσεις τον Viper και δεν θα πετάξεις τα κουμπιά σου στο κοινό. Λοιπόν, boys! Φύγαμε για το Game 1 ανάμεσα σε T1 και χάνουμε alive και T1 σε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Τα predictions είναι λίγο προς την πλευρά των T1, okay. Είναι λίγο προς την πλευρά των T1, όπως είναι τις περισσότερες φορές. Έχουμε το παλιό UI, το παλιό γραφικό, it's fine. Ναι, οι T1 fans έχουν μπει μέσα πραγματικά παντοδύναμοι. Πάμε να δούμε αν μπουν και οι παίκτες το ίδιο με τους fans. It was in the future. Now it's no, I'm not going to do it. I said I wasn't going to do it. Now I'm doing it to myself. What am I doing? Όσο για το προηγούμενο series, οι DNF κατάφεραν να κερδίσουν με 2-1 σε ένα πολύ μεγάλο stomp στο Game 3. Ήταν ωραίο, πήραν και είχε κάνει jungle. Ενώ εδώ θέλουμε να δούμε ποια ομάδα μπορεί να πάρει τα wins. Είναι πολύ βασικό γιατί παίζουμε για τη δεύτερη θέση. Αν η Hanwha Life κερδίσει, πρακτικά με ένα καλό series που ξέρεις όλοι χάνουν από την Genji και όλοι κερδίζουν τους υπόλοιπους, βγαίνει δεύτερη. Αλλά η Hanwha Life είναι πολύ πιο flippy. T1 είναι πολύ πιο σταθερή στα games τους. Η Sivir ανεβαίνει πολύ. Βλέπουμε πολύ συχνά Sivir. Εντάξει φίλε, όταν έχεις ένα πίκο που του βελτίωσαν το laning phase, έχει πολύ διαφορετικό itemization ανάλογα το παίκτη, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Έχεις καλό scale και το μεγαλύτερο πρόβλημα της Sivir είναι ότι απλά δεν έχει dash. Πικάρεις. Δηλαδή εδώ το στέλνει γρήγορο heal, ο Γκουμαγιούσης στα carry tempo και επειδή ο Viper παίζει με Comet δεν μπορούν να κάνουν match το trade κατευθείαν. Κάνουν barrier για να ματσάρουν το trade. Ωραίο level από τον Γκούμα για να πετάξει το boomerang, όπου βοηθάει με τον damage. Και εδώ είναι η διαφορά ότι ο Viper παίζει ένα pick όπου το rune του είναι up μερικές φορές. Ο Γκούμα είναι πάντα. Εμείς έχουμε αυτό το hub, το HUD, γιατί μερικές φορές το άλλο κρασάρει και μέχρι να το φτιάξουν παίζουμε μπάλα με το παλιό. Αυτό θέλω να δω, ο Zeus. Ρε φίλε, αυτό το matchup πρέπει να το πάρει πατριωτικά. Δεν γίνεται να άλλαξες με αυτόν τον παίκτη ομάδα και αυτός ο παίκτης να σε ψιλογκαπάρει στα games που παίζει τελευταία. Σε έχει καταστρέψει. Πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Zeus, λέγαμε και ακόμα λέμε, ότι είναι ο καλύτερος top laner στον κόσμο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το πώς καταλαβαίνει το game, το πώς ξέρει πώς να μην μένει ποτέ πίσω, το πώς παίζει τα teamfights. Αλλά πρέπει να το δείξει και να γίνει σταθερός, γιατί με το D1
Δεν ήταν σταθερή στο regular, αλλά κέρδιζαν εκεί που μετρούσε. Εδώ μπορεί να μην φτάσει καν εκεί. Δεν το είδα αυτό μόλις τώρα. Oh my god. Και τους κάνουν turn, τους περνάνε και bulk damage. Αν κατάλαβα καλά, ο Peanut έκανε W flash για να πετύχει τον Bard και να κάνει dash πάνω του. Αλλά η Rel κούνησε τον Bard μακριά από το W του Zinzao. Σημαίνει ότι ο Zinzao δεν μπορεί να πηδήξει μέσα, δεν μπορεί να κάνει damage και μόλις έχασες 2 flash για να μην πάρεις τίποτα. Το struggle είναι μεγάλο, boys. The Wukong also having a pretty good time as well, and this is every group, not just the Legend group. Είναι πολύ μεγάλο το struggle. Ο Viper με το ζόρι μπορεί να κουμπίσει CS. Είναι 8 CS πίσω. Live είναι... Γιατί να μην είναι. Εννοείται πως είναι live. Γίνεις παιδιά best of 3s. Όλα είναι best of 3s. Εκτός αν είμαστε players. Πρέπει να πέθανε. Ο Doran είναι super dead. Το θέμα είναι αν πάρει το kill ο Peanut. Το φλάσαρε. Δεν έχει flash ο Peanut όντως από πριν. Αλλά εδώ ότι δεν παίρνουν το kill είναι πραγματικά tilting. Torrents μαζί με μπισκότο, μαζί με τα πράσινα runes ήταν αρκετό για να χιλάρει και να μην πεθάνει στο τέλος από το damage. Η ασπίδα σε καλό σημείο μπορεί να χάνει flash, αλλά το play είναι πολύ θετικό γιατί ο Doran έχει το push, μπορεί να πάρει το wave, μπορεί να πάει back και δεν θα χάσει κάτι. Zeus είναι πίσω 2 CS. Η Sivir έχει πάει κάτω. Οπότε οι T1 δεν μπορούν να κάνουν swap γιατί ο βάρος είναι ήδη πάνω. Η ερώτηση είναι πώς θα παίξει ο Jax αν κάνει TP ή πάει με τα πόδια στο bot lane. Γιατί ξαναλέμε, για να κάνει swap εδώ θα ήθελες η Sivir να κάνει instant push στο wave και να κάνει recall. Αλλά η Ambessa πηγαίνει πάνω. Για να δούμε, αν η Sivir περπατήσει top τώρα. Αν η Sivir περπατήσει top, σημαίνει ότι ο Doran θα πάει για να πιάσει λίγο τα CS. Όχι ότι μπορεί να πιάσει πολλά έτσι όπως το βλέπω. Και μετά θα κάνει teleport bot. Ναι, δεν με ενθουσίασε ότι πήγε πάνω. Overall, καλές κινήσεις, οι Hanwha Live εδώ πέρα κερδίζουν λίγο χρόνο, βγαίνουν λίγο μπροστά. Εκτός αν φάνε κάποιο gank και πεθάνε το delay. Hello, Jola Sava. A little bit of a scary situation, but they do have this control ward down here. Gumushi is going to show himself. They really want this cannon, but they're only going to get the experience. Έταξε το βελάκι για το minion, αλλά έχασε το cannon. Ωραία, στο τέλος εδώ, ο Doran μπορεί να πάει back, όπως είπαμε, να κάνει teleport bot lane. Δεν είναι μεγάλο το πρόβλημα. Μόλις δίνει το teleport, μπορούν να παίξουν λίγο πιο μπροστά οι παίκτες των Hanwha Live. Ωραίο παιχνίδι, λίγο πιο τακτικό, λίγο πιο ήρεμο. Τα mid lanes είναι even, καλή δουλειά από τον Zeka στο να μείνει even στο matchup και να μην φάει πάρα πολύ poke. Ενώ ο Faker πηγαίνει με το TR build, φοβάται ότι μπορεί να δεχτεί πάρα πολύ μεγάλο lynch από Galio, από Rel. Αν και επειδή έχουν Rel, σπάσει η ασπίδα από το item του πάρα πολύ εύκολα. Πολύ κοντά στο tower και όταν είσαι τόσο κοντά στο tower υπάρχει απειλή από το shockwave. Ο Keria παίρνει level 6 αλλά φλασάρει και στο τέλος πιάνει τον Viper. Ο Viper θα φλασάρει, φεύγει μακριά από το portal και ο Peanut έρχεται πάνω. Γνωρίζουν πως ο Keria δεν έχει cooldowns και μπορούν να παίξουν πάνω σε αυτόν. Ο Peanut το στέλνει, ο Galio είναι κοντά. Ο Keria θα πεθάνει από τον gank και μετά ο Owner με το spin μπορεί να τρέξει. Να μην πεθάνει κάποιος, αλλά γυρνάνε πάλι πάνω του. Το knock-up είναι καλό. Αλλά καλό είναι και το spin που κόβει τον delay όταν κάνει το δεύτερο follow-up και κερδίζουν χρόνο ώστε ο Faker να πουσάρει mid. Από εκεί που λέγαμε ότι το mid είναι even, ο Faker μπορεί να πάρει μια μεγάλη διαφορά στα CS, να κάψει το wave και να πάρει και play. Από αυτό δημιουργεί όντως ένα gold lane, να το πούμε έτσι. Βλέπετε ότι παρότι έχουν πάρει kill, η T1 είναι even. Το kill πηγαίνει πάνω στον Viper. Ωραίο gank και οι δύο ομάδες το παίξανε καλά εδώ. Ο Keria φλασάρει, θέλει να παίξει με το ultimate σε δεύτερο χρόνο. Viper εκεί πέρα κινδύνευε, αλλά καταφέρει να φύγει με το flash και ο Wukong δεν έκανε flash. Στο τέλος της ιστορίας 2 flash ανταλλάχθηκαν και ο Owner είναι πρώτος πάνω στα voids, μπορεί να πάρει ένα.
Έχει chains ο Βάρους. Επικίνδυνα chains εδώ αν πετύχει κάποιον. Και έχουν πολύ μεγάλο follow-up, αλλά οι T1 πήραν αυτό που θέλανε. Φλάς τον Κέρια. Θέλουν τον Bard. Αλλά ο Bard είναι γρήγορος. Φλασάρουνε για να μην ξοδέψουν χρόνο. Και χρόνο μπορεί να μην ξοδεύουν, αλλά το kill πηγαίνει στον Peanut. Μπορεί να πάρουν και ένα Void. Ενώ ο Doran είναι μόνος στο bot. Οι T1 παίζουν το map. Μου αρέσει αυτό γιατί πριν μπορεί να πέθανε κάποιος top lane, αλλά πήρανε plate και wave στο mid. Τώρα πεθαίνει κάποιος top lane, αλλά παίρνουν 2 voids, wave στο bot, plate στο bot, και ενώ είναι 2-0 το score, το gold είναι ακόμα even. Εγώ Bard, η αλήθεια είναι πως σε θυμίζει κάποιες στιγμές. Faker! 2, έχει τα knock-up. Καλό shockwave. Αλλά είναι όλη η αρμάδα πάνω. Και το kill θα πάρθει, αλλά για άλλη μια φορά. Και είναι το kill, είναι στο mid. Τώρα όμως η διαφορά δεν είναι ίδια. Γιατί έχουν χάσει το kill και μπορεί να προσάρει top lane και η ομάδα των Hanwha που μαζεύει kills. Τώρα μπορούν να πάρουν παραπάνω gold. Δυστυχώς ο Faker σε αυτό το 4v1 δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Έχουν πάρα πολύ CC. Και το CC βρίσκει στόχο. Hanwha Life πάρουν να ματσάρουνε, αλλά παιδιά, ο Peanut είναι level 6. Από άποψη experience πρέπει να είναι πάρα πολύ πίσω, αλλά έχει πάρει gold. Είμαστε στο 10, οι junglers θα πρέπει να φτάνουν level 8. Δυστυχώς δεν μπορούν να δω το XP. Θα το πάρει ο Guma. Ναι, εδώ δεν περιμένεις όλη την ομάδα, γιατί περιμένεις ότι κάποιος καλύπτει mid, κάποιος θα παίξει για το δράκο, ενώ η Hanwha Life απλά έδωσαν όλο το play εδώ. Ωραία, παίζουν για τον Viper. Ο Viper πιέστηκε πάρα πολύ στο lane, αλλά βλέπετε ότι στο τέλος είναι μια χαρά. Δεν έχει κάποιο μεγάλο πρόβλημα. To time it because Magnustorm just sticks around and it'll get you anyway. Yeah, I mean definitely want the initial. Yeah, the initial yank was handy. But I mean overall it's still a lead for hate to leave, right? So it's still I think they're pretty happy, but they're down in terms of grub and they're down in terms of the dragons. So T1 have been managing to trade across when these things happen, but the game's still very close overall with how things have played out. Το top πάντως είναι even. Και από άποψη αντικειμένων, ο Doran έχει πάρει το ολοκληρωμένο item. Ο Zeus έχει πάει με bot, steel caps. Καλά τα steel caps για το game, πάρα πολύ physical damage και on hit damage. Ενώ CC, το CC που έχουν είναι το Q του Bard, δεν έχουν άλλο CC. Oh, nice juke. Doran is so strong. This eclipse spike on Ambessa is such a scary one to play around with. Ο Zeus θα παίξει, δεν έχει τελειώσει. Δεν νομίζω να παίξει πιο πριν. Played its steel cap, so and a cheeky longsword. Yeah, he's not really too much of a threat in return. Στο bot πιέζουνε, ο Zeka δεν κόβει το recall του Faker. Είμαστε στο 12, κανένα objective αρκετά κοντά. 3 λεπτά είναι ο Δράκος, αλλά 3 λεπτά είναι και το Herald. Άρα οι ομάδες έχουν δύο ταυτόχρονα objectives, μπορούν είτε να σπλιτάρουν ή να κάνουν contest και από τις δύο πλευρές. Ο Delight ρεβαίνει top, θα φανεί στο ward, ο Doran μπορεί να πάει back, αλλά ο Zeus δεν πιάνει stun. Το Eclipse στην Ambessa είναι insane. Μιλάμε για δυνατές ασπίδες, μιλάμε για αρκετό damage στο proc. Ωραία, νιώθω ότι βλέπουμε δύο καλές ομάδες να παίζουν. Σίβερ, φύγε από τα Raptors μου ρε. Ευχαριστώ. Βάρ' ανεβαίνει πάνω. Φίλε, ο Γκούμα πρέπει να σταματήσει να κλέβει. Ο Γκούμα αν ήταν jungler θα ήταν πραγματικά τρομακτικός όταν έκανε objective. Έξερες ότι έχασα στο smite. Τους έχει δει.
Oh my god! Τώρα ξέρετε ποιο είναι το αστείο. Ότι ο Delight δεν πέθανε επειδή ο Peanut δεν πέρασε τον τοίχο. Αν περνούσαν τον τοίχο μαζί, θα έτρωγε stun. Και μετά με το stun θα έτρωγαν Shockwave, θα έτρωγαν Chain CC. Επειδή ο Peanut δεν πέρασε τον τοίχο, δεν έφεγε stun ο Delight. Τώρα θα μου πεις τραβηγμένο, αλλά θα σου πω ότι κατέληξε να παίζει έτσι. Ο Delight απλά μπορεί να φύγει μακριά. Πίσω από Κορέα στα Worlds, δεν ξέρω και τι θα πάνε λογικά, αλλά θα παίξουμε τον τέταρτο Κίνας και θα είναι derby. Ωραία, η Sivir στα καρκάλ. Sivir παίζει με Essence και έχει και free μποτούλες. Και τα free gold. Of course, heroic entrance means that Zeka can be there a little bit earlier, as they are trying to aim for a bit of a Dragon angle. Γενικά τα πρώτα αντικείμενα έχουν ολοκληρωθεί. Βλέπετε ότι για άλλη μια φορά όλα τα supports πηγαίνουν redemption. Γιατί το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά ότι στην Κορέα τα supports έχουν αλλάξει το meta και οποιοδήποτε pick και να παίζουνε παίρνουν redemption. Και το Locket για κάποιο λόγο έχει χάσει το value του. Θα δούμε αν περάσει και στον υπόλοιπο κόσμο αυτό το meta. Αλλά συνήθως ναι, αντιγράφουν τους Κορεάτες σε κάτι τέτοια πράγματα, τους εμπιστεύονται. Ο playing Spy. Οκ, ο Zeus πια δεν παίζει versus τον Doran, παίζει versus τον Faker. Λέει ο Faker, έλα το παιδάκι. Θυμάσαι. Εμένα αν θυμηθεί ο Zeus, ρε φίλε, πως είναι να παίζει με τη D1, μπορεί να θυμηθεί και πως είναι ο καλύτερος παίκτης και να ξεκινήσει να σμερφάρει. Γιατί πάλι η Hanwha Live βασίζεται πάνω στον Viper και είναι ο παίκτης όπου κρατάει αυτή την ομάδα ζωντανή εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ο Galio είναι κοντά, μπορεί να κάνει ρο. Ο Viper κάνει reposition και ο Honor απλά το κλέβει. Honor απλά το κλέβει! Πηγαίνει και κάνει smite. Θέλουν να ζωουνάρουν να μην πάρουν το μάτι. Ο Doran πλησιάζει πάνω σε αυτό, αλλά πιάνεται. Το CC είναι πολύ, αλλά η Ultimate Bard πάλι πάει για να παιχτεί αμυντικά και μπορούν να κάνουν damage. Βρει μέσα ο Doran, παίρνει το μάτι και μετά το κάνει. Spawner πάλι πεθαίνει. Honor βρει μέσα στο fight. Μπορεί να καβαλήσει το Herald και να πάει ευθείες. Tokyo Drift για άλλη μια φορά, βρει μέσα ο Zeus, κάνει stun πάνω σε δύο, κάνουν follow-up, δεν υπάρχει damage. Και μετά η Μαϊμού με το Drift μπορεί να πάρει το tower στο mid. Κάπως αυτό δουλεύει για την D1. Γιατί χάνουν ένα άτομο, παίρνουν το Herald, παίρνουν το tower, έχουν prio, πάλι mid, μπορούν να πάνε Θράκο. Και η Hanwha Live μετά από ένα promising, πραγματικά promising fight, δεν καταλήγουν με πολλά πράγματα στα χέρια τους. Εσείς, ο Keria κάνει τις καλύτερες αμυντικές ulti bard. Γιατί δεν, βλέπετε εδώ, θα μπορούσε να παίξει ultimate στον Viper για να του πάρει το flash. Ο Keria δεν ultάρει random, κρατάει το ulti. Βλέπετε, ακόμα δεν ultάρει, ακόμα δεν πάει για το pick. Οχ! Πιάστηκε ο Doran! Είδε τι γίνεται. Ουλτάρει, στολάρει, τραβάει το ulti Galio και επειδή ο Keria έπαιξε τα κουμπιά του έτσι, δεν πεθαίνουν πιο νωρίς. Μπορούν να πάρουν το μάτι, μπορούν να καβαλήσουν το Herald και να παίξουν το fight και να φύγουν στο δεύτερο χρόνο. Όλο αυτό επειδή ο Keria απλά δεν βιάζεται να πατήσει το ρο του σε random στιγμές. Πολλοί Bard πρέπει να το μάθουν αυτό το πράγμα. Ότι κράτα το ulti σου. And so it takes it for a drive. This drift was kind of sick as well, as you can see. Able to get on over, takes first turret. I think it might have been Doran who put the eye down and he picked up afterwards, no? I think Doran kind of dashed over the eye instead of actually picking it up. Doran πήρε το μάτι, Doran το πήρε και το έκανε spawn μετά από το ultimate. But I might be wrong. So never mind, Doran did pick it up. So he went back and got it. Ο Faker με ένα
αμυντικό build. Πολύ It αμυντικό looked a bit build. weird because the eye Αλλά was like το still Diana παίζει there το for a Chopper. really long time after Doran got over the top. Δηλαδή, ο Zeus είναι underrated για το πόσο But at καλός least he είναι. managed to get it out. So that's actually why. So I didn't Βλέπουμε see λάθος it get picked παιχνίδι. up because he immediately put it straight back down again. Ο Zeus σύμφωνα με το 90% του player base είναι ο καλύτερος στο player στον κόσμο. Πώς είναι underrated? Ο Doran θεωρείς είναι άξιος στην καταστάτηση. Ο Doran έχει παίξει υπερβολικά τίμια τον τελευταίο καιρό. Αλλά ο Doran το ξέρουμε ότι είναι τίμιος. Ο Doran πάντα τον Zeus τον έσπαγε στο 1v1. Οκ. Υπάρχει ρε φίλε το meme, είναι ο κρυπτονίτης του Zeus. Ο Doran έχει το θέμα ότι δεν μπορεί να παίξει σε παγκόσμιο επίπεδο. Στο LCK ο κορυφαίος ήταν πάντα. Τους έκανε όλους μπάλα στο LCK. Αλλά δεν μπορούσε να παίξει στο MSI, δεν μπορούσε να παίξει στο παγκόσμιο. Αυτό είναι το πρόβλημα του Doran. Και το είδαμε και στο MSI, ήταν όντως σε πάρα πολλά games μέτριος. Στην Κορέα ο μπαμπάς τους ήταν. But I think Zeus has a lot of longevity in this game. I think depending on what Zeka is going to build, he will also become more and more dangerous. Wait, τα έφαγε τα chains. Περίεργο μυστήκα από γκούμα. Να το πάλι. Αμυντικό ulti, μπαίνει μέσα με το flash, δίνει πόρτα στον εαυτό του και κάνει heals και μετά ο γκούμα ξεφεύγει και πιάνουν και τον Peanut. Κάντε ban το Bard του Keria. Δεν γίνεται να σε σώζει κάθε φορά σε τέτοια στιγμή. Οκ, έκανε παπ, έκανε flash heal portal τον... Και φεύγουν με kill, μπορούν να πάρουν και πράγματα από αυτό. Επίσης είναι για τον Doran δεν ξέρω. Ο Doran απλά δεν μπορεί να παίξει εκτός Κορέας. Είναι το πρόβλημά του και είναι το θέμα ότι οι Genji γι' αυτό τον άλλαξαν. Εγώ πιστεύω ότι αν ο Doran μπορούσε να παίξει σε Internationals, οι Genji δεν τον άλλαζαν ποτέ. Ήταν πολύ καλός για το playstyle τους. Όσο από τους δύο έχει καλύτερο και μεγαλύτερο champion που για ποιους λέμε. Στο Playners. Ο Zeus σίγουρα. Τα amiable του Zeus είναι όλα τα champions. 800 gold is the advantage for T1. Έλα, εμείς Ελλάδα έχουμε Hungry Panda, νομίζω εννοούσες έχουμε Sen του. Δείτε τι κάνει. Παπ, σπαμάρει heals, φλασάρει, χιλάρει, μπαίνει μέσα, κάνει stun για το slow, για ό,τι πετύχει και μετά φεύγει. Όχι. Ο Bard του Keria είναι για σεμινάρια. Είναι ο μόνος που όταν παίζει Bard βλέπω αυτά τα plays. Κανείς άλλος δεν τα κάνει. Σας λέω, οποιοσδήποτε άλλος Bard θα είχε πετάξει 2 φορές ulti για να πάρει το flash του Viper. Το ορκίζομαι ότι αυτό θα έκανε και το κάνουν όλοι οι μέτροι Bard αυτό. Σεμινάρια. An out-of-con throw could make it not very intense anymore. Okay, we're just gonna start. Out-of-con? Yeah, well, I mean... Guma is gonna be late. Hey, yo, boys! I mean, I see late. Ήρθε η ώρα να τελειώσει το game. It is gonna be actually moving away, and the information Δεν ήρθε η ώρα να isn't τελειώσει quite το game. there for what Guma is going to be doing as well as Out-of-con, τι κάνεις? Δεν είσαι part της ομάδας, αδερφέ μου. He was trying to kill the minions. Οκ, δεν είσαι part της ομάδας. Well, Galio clears out mid lane. Zeus does the same thing here towards the bottom side. And Doran is moving in. A level down right now on the Ambassador, but 2 items already completed. This is that delicate point where Dragon spawns, but Arakan's up, so it's kind of like, what do we do on the map? Yeah. You know, it becomes a little awkward trying to spread vision across this wide area. Ο Keria σαν support έχει τα καλύτερα mechanics και τώρα το meta το συμφέρει. Γιατί το meta περνάει σε supports όπου παίζει ο Keria. Η ερώτηση είναι πού θα βρεθεί ο Duro του χρόνου. Γιατί αυτή είναι η πρώτη σοβαρή χρονιά του Duro και έχει δείξει πραγματάκια, οπότε θέλω να δω πραγματικά πού θα σταθεί του χρόνου ο ίδιος. Σε ποια θέση. Το θέμα με το support είναι ότι δεν υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Τα support στην Κίνα οι περισσότεροι είναι inters. Τα support στην Ευρώπη και στην Αμερική είναι σίγουρα κάτω επίπεδο. Δεν υπάρχει support με αυτά τα mechanics. Οπότε ο ανταγωνισμός του Keria είναι τα support στην Κορέα. Πιο συγκεκριμένα, ο Delight και ο Duro. Και ο Lehends που είναι εχμάλωτος. Εγώ πιστεύω ότι ο Lehends θα ήταν σίγουρα για top 3 support σε καλύτερη ομάδα.
just fine. 2 items completed for both 80 carries right now, but I feel like Gumayushis are a little bit more. Η LNG γιατί πήρε τέτοια κατηφόρα. Θα σας πω μετά για Κίνα, γιατί έχω ακούσει και άλλα πράγματα για Κίνα. Θέλω να το σχολιάσουμε. Ζέκας δεν πρέπει να πεθαίνει. Ωραίο το cancel, ωραίο το taunt. Αλλά πρέπει να κάνει flash. Wait, το φλασάρει ο Owner. Τι κάνει? Owner, γιατί το έστειλε έτσι? Όχι, μεγάλο mistake. Δεν έχει flash. Ο Owner δεν έχει flash, έλεγα δεύτερα. Αλλά αν δεν έχει flash, για ποιο λόγο πηγαίνει τόσο deep μες στο tower? Το θέμα είναι ότι κύριε τι γίνεται. Παίρνουν 2 flash για να πάρουν οι άλλοι ένα kill. Αν αυτό το kill δεν δημιουργήσει κάποια μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα των Hanwha Life, το play δεν είναι τόσο κακό. Αλλά αν πέσει ο Atakan, όση ώρα ο Owner είναι dead, το play ήταν πάρα πολύ... Ο Faker. Zeus δεν πηδάει, φοβάται. Ενώ μπορούσε να πάει για το kill. Πιέζουνε. Υπάρχει μια μεγάλη μπάλα στα μούτρα τους. Παίρνει μέσα ο Doran. Πάλι στα κυνήγια, πιάνεται από τα chains. Ο Zeus είναι stunned. Φλασάρει μέσα, δέχεται και άλλο stun. Μπαίνει ο Ζέκα στο flank, μπορεί να πιάσει Faker. Παίρνει μέσα ο Delight, τον έχουν κάνει stun. Μπορεί να πάρουν ένα kill και μετά μπορεί να πάρουν τα υπόλοιπα. Έχει πέσει μόνο ο Doran κάτω. Και όλη η T1 φεύγει με HP άξιο ενός κάρτου ulti. Ο Ζέκα κάνει overextend, θα πεθάνει για αυτό. Ο Γκούμα είναι stuck, μπορεί να μπει με το tempo. Κυνηγάνε λίγο ακόμα όσο ο Owner μπαίνει μέσα στο fight, αφήνει Q, τρώει stun και μετά ο Zeus. Ανοίγει counter strike, πιάνει το χιμπατζί, τον ρίχνει κάτω πάλι, μπαίνει μέσα πάλι το κόμμα auto, το παίρνει και αυτό. Double kill για τον Zeus. Και δεν έχει τελειώσει ακόμα, θέλει να πάρει κι άλλο. Είναι ο αιμοδιψής, αλλά στο τέλος γυρνάνε πάνω στον Atakan. Η T1 χάνουν στην αρχή, κερδίζουν μετά, αλλά στο τέλος φεύγουν με πολλά losses. Και ο Atakan περνάει στη Hanwha Life. Πάμε να δούμε πάλι όπου. Εδώ μπαίνει μέσα ο Doran, το στέλνει και πιάνει τον Viper. Αλλά ο Viper κάνει flash chain. Ο Keria παίζει πολύ καλά γύρω από τον Zeus. Του παίρνει το flash, τον κάνει perma stun. Αλλά το flank που κάνει ο Zeka βοηθάει στο να αφήσουν τον Faker super low. Πεθαίνει ο Doran αναγκαστικά. Και εδώ ο Zeka πρέπει να παίξει full aggro. Θέλει να πάρει το kill. Αλλά δίνει χρόνο στον Γκούμα να στακάρει tempo και ο Γκούμα μετά απαντάει. Μπορεί να σκοτώσει και θέλει κι άλλο. Το πρόβλημα είναι ότι ο Owner μπαίνει τόσο deep χωρίς να έχει kill pressure και για να μπει τόσο deep δίνει όλα τα dash του. Ναι, έχει flash, αλλά καταλαβαίνει πως αν κάνει flash μπορεί να πάει πιο κοντά στην ομάδα του και να τιμωρήσει και αυτούς, οπότε απλά πεθαίνει. Και τώρα η Hanwha Life είναι μπροστά σχεδόν 2.000 σε ένα πολύ καλό game από όλη την ομάδα. Όλοι τους έχουν κάνει πολύ καλό παιχνίδι και εδώ ο Owner με 2 πολύ κακά play series. Να ξέρετε, ήταν Owner throw, ήταν διπλό Owner throw, γιατί αν Owner δεν πέθανε top, δεν κάνανε Atakan. Αν δεν πέθανε mid, δεν κάνανε τίποτα. Εδώ ο Keria θέλει να κάνει ulti πάνω στον dash του Zeka. Αλλά το κρατάει. Είναι το ultimate του Wukong. Κρατάνε ultimate bar, δεν είναι ultimate Wukong και άλλοι που σάρνουν mid. Ο Dragos θα πέσει, ωραίο pick στο bot. Ο Zeka εντοπίζεται, λείπει το θυμάμαι. Οι. Doran! Είναι ακόμα healthy. Είναι ακόμα πολύ καλά. Παίρνουν μέσα με το stun. Το shock πετυχαίνει, ανταλλάζουν 1-for-1 και μετά είναι Zeus vs 4. Όσο καλός και να είσαι δεν το κερδίζεις αυτό, σωστά. Counter strike. Μπαίνει μέσα με το stun. Μπορεί να πάρει ένα kill όμως. Και αυτό το kill δεν επιτρέπει στην T1 να κάνει Baron μετά, αλλά πάλι μπορούν να πάρουν όλα τα kills και να κάνουν το ace. Δεν έχουν damage, right? Δεν έχουν damage. Ναι, αυτό το kill που πήρε ο Zeus σταματάει τον Baron πριν καν ξεκινήσει. Αλλά πόσοι T1 φεύγουν με ace από εδώ? Ο Zeka πεθαίνει. Ήταν 5v4. Αλλά βλέπουμε εδώ ότι όταν μπαίνει μέσα ο Doran δεν έχουν αρκετό damage. Δηλαδή εδώ δεν υπάρχει damage από τον Viper για να σκοτώσουν τον Doran. Τον πετυχαίνουν chains, τον πετυχαίνουν βελάκια. Ο Doran είναι half HP και άνετος και ωραίος. Πεθαίνει πολύ αργά στο τέλος και μετά ένας θα πέσουν και αυτοί. Ο Zeus καλή προσπάθεια.
to Zeus, he does kill his old AD carry. He does. But, you know, it's not a good outcome at all for the side of T1. And I think the only consolation prize is that by taking down Guma, it meant Baron didn't go down. Yep, and also the Dragon didn't go down either. Yeah. Because T1 got a little bit distracted by that one. As we can see here, T1 with a slight gold lead, but it's like not even really a gold lead. It's γραφικό, chat, μπορούμε να δούμε τα gold επιτέλους. Ο Guma είναι μπροστά $1.800. Και γι' αυτό είναι τόσο καλά στα items. Πω, νιώθω ότι μπορώ να δω τώρα. Αυτός που είναι πολύ μπροστά είναι ο Zeus, αλλά χωρίς να έχει το Zonias είναι σαν να μην είναι μπροστά. Οπότε χρειάζεται οπωσδήποτε να πάει back να βγάλει Zonias. That does mean that we would reach Peanut's milestone as well, which is pretty cool. He requires 3 games in order to get there. Άρα οι χάνουμε live δεν έχουν λόγο να φαϊτάρουν χωρίς αυτό. Θα χαλάσει το ulti του για να πάρει το shockwave από τον Faker. Αλλά αυτό μπορεί να είναι απειλή για Baron, διότι ο jungler σου τώρα δεν έχει πάρα πολύ HP. Ένας δράκος, παιδιά, είμαστε στο 30 και οι δύο ομάδες έχουν πάρει από έναν δράκο. Το έχουμε ξαναδεί αυτό. Περιμένετε λίγο, έχουμε ξαναδεί παράδειγμα ομάδων που έχουν πάρει μόλις 2 δράκους στο 30 στο LCK. Send it. Delight gets a ward over the wall. I think that HLE are not going to be too surprised about this one, as the vision does ο Zeus πάει back για να πάρει Zonias και μετά να κάνει teleport. Κέρια flash! Αλλά ο Zeus πρέπει να έρθει γρήγορα, μπαίνει μέσα ο Zeka. Τανκάρει 2, αλλά δέχεται όλα τα shots. Δεν υπάρχει shockwave, πρέπει να θυμόμαστε αυτό και μετά ο Zeka. Υπάρχει shockwave, what? Το cooldown πότε γύρισε? Ο Zeus μπαίνει μέσα, κάνει Zonias. Το Zonias πίνει, είναι μόνος, πεθαίνει και αυτός και μετά ο Honor κυνηγάει για να πάρουν άλλο 1-2 άτομα. Αλλά και αυτός είναι ο Viper, όπου τώρα αν πέσει κάτω το fight έχει τελειώσει. 1v4, pause! Pause! Πάνω στην καλύτερη στιγμή! Όχι, όχι τώρα! Εσείς ξεκίνησε καλά γιατί κάνουμε live. Πιάσαν το taunt. Αλλά μετά πάλι δεν μπόρεσαν να σκοτώσουν. Αυτό το βάρος δεν κάνει damage στο game. Εγώ αυτό βλέπω, ότι το βάρος δεν μπορεί να προσφέρει με damage και ενώ κάνουν picks δεν έχουν ποιος να σκοτώσει. Ισχύει, αυτό το κάνουν game space στο HLL. Και μετά όλος τυχαίως μετά το pause παίζουν σαν να είναι fakers. To have paused in a situation like that, it'll have been something really significant that really massively impacted what happened. Absolutely. So we'll wait until we hear what happens, but there's no AD Viego in this game or anything like that, is there? Γεια σας. That's Culinary Class Wars winner on screen right now. They were also in the intro. You may have seen that one from earlier. Famous rapper as well, my goodness. Well, you know, if we have someone who won Culinary Class Wars and we have a pause. Oh, that's true. Yeah, maybe it's like I did just eat. Oh. It's a K-pop idol from Kara as well on the right. It's like okay. Θα μάθουμε γιατί pause, παιδιά. A lot of famous people here, maybe here for content Wait, for T1. Με ενημερώνουν ότι έγινε pause γιατί ο Faker έγραψε Zeus, ήξερες πάντα ότι είμαι ο πατέρας σου, κάτσε κάτω. Και ο Zeus ζητάει ποινή 2 μηνών για τον Faker. What? Wow. Βαρύ BM. Φαντάζεσαι να το γράψει I'm your father. We'll see what happened. We'll see what ultimately led to it. Hopefully it can be resolved. Είναι το emote. Αυτό το emote, το faker, είναι ό,τι καλύτερο. Surprise on a big day like today. And a lot of bums in seats as well. There's just a lot of people here, as you could imagine, but we were pretty full up in the last series. Μα το shockwave πότε, κάτσε ρε φίλε, έκανε shockwave. Και το ξαναέχει στο fight, είναι σαν να μπέρεσε καμία στιγμή, επειδή έχει πολύ cooldown. Είναι όπως με τον Nautilus, που έχει ulti κάθε 37 δεύτερα.
No surprises just yet. Nothing untoward going on. And I think we will be getting back into this game pretty soon. Man, I hope Viper can keep himself tensed up. I'm ready to get back into that. Okay, here's what I predict is going to happen when we get back. Viper instantly dies? Yes. Ah, yeah, that's what I was kind of thinking as well. Yeah. Otherwise, his termination είναι κορεάτες. For the impact of this fight, it just felt like one of the issues really with the poke virus, with the Galio in the mid lane, the damage. On reported in-game bug. Έχουμε bug. Υπάρχει περίπτωση αν βγει ότι το bug έγινε. And especially like Wukong gets a lot of free armor from his passive, Doran's quite tanky. Να γίνει chrono break. Cutting through targets quick enough. You know, this game's been even for a while, and I think T1's composition. Και αν γίνει chrono break, γυρνάμε πριν το fight. Okay, here we are. We are back into it. Δεν θα γίνει chrono break, παιδιά, δεν υπήρχε bug. Σύμφωνα με τις πηγές μου. Καληνύχτα, Sweet Prince. Big! Yeah, that's I agreed with you. I thought that you were kind of onto something there. As T1 with some lower health bars. Ξέρεις κάτι, θα ήθελα να υπήρχε bug. Να δούμε και άλλο fight. Για να δούμε τι έγινε. Κάποιος είπε ότι το TP του Zeus τον έβαλε πίσω από τον τοίχο. Για να δούμε αν όντως έγινε αυτό. Κάνει TP ο Zeus στο μπορτάκι, το βλέπετε τώρα που βγαίνει. Βγαίνει πίσω από τον τοίχο. Δεν ξέρω αν θα άλλαζε κάτι. Αλλά θα έπρεπε να γίνεται αυτό. Να βάζατε καλύτερα το ward. Φαντάζεσαι να πάει ο referee και να του πει σκύλι σου. Hello noise freak. Τι κάνουμε boy. Τώρα η διαφορά είναι τεράστια. Μιλάμε για 3 χιλιάρικα στο AD, 2 χιλιάρικα στο mid. Μιλάμε ότι ο Peanut εδώ έχει μπλέξει. Οκ. Πού θα πας? Δεν μπορείς να πας κάπου. Και εκεί να πας, δεν μπορείς να πας κάπου. Είσαι dead. Και κυνηγάει μια Sivir δαιμονισμένη με το on the hunt ανοιχτό. And in the meantime, 3 members of HLE are running away from a Wukong, from what I could see on the minimap. Καταλάβα τι έγινε. Αντί για το teleport να τον βγάλει μαζί με την ομάδα του, τον έβγαλε πάνω από τον τοίχο και ο Zeus έπρεπε να κάνει κύκλο για να μπει μέσα στο fight. Nice! Ο Zeus λέει, ξέρεις κάτι, αφού με τρολάρει Riot. By the way, δείτε το gold chat. Δείτε το gold ανάμεσα στους παίκτες. Δεν βλέπω τίποτα λάθος με αυτό. As this inhibitor is going to be taken. I like to believe that he did it to prank Doran, because that is he's like, Doran, go through here. Yeah, exactly. Okay. Do you know what's really frustrating? This game was so close and now it's over. Vlad.gr, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την άποψή σου. Αν δεν σου αρέσει το cast, μπορείς ελεύθερα όντως να δεις και το official cast. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με αυτό. Είμαστε εδώ για τον κόσμο που το απολαμβάνει και για τον κόσμο που το αρέσει. Αν δεν σας αρέσει, δεν έχω κανένα πρόβλημα, μπορείτε να βλέπετε ό,τι θέλετε. Αλλά εμείς περνάμε καλά εδώ, οπότε είμαστε μια χαρά. Για ο Peanut δεν μπορεί να παίξει. Όταν δεν έχει flash δεν μπορεί να φάει και shockwave. Αυτό, ο Faker περίμενε να φύγει λίγο πιο μπροστά ο Peanut για να κάνει shockwave να τον τραβήξει πίσω. Αλλά δεν έχουν damage. Η Sivir είναι τόσο strong, όπου δείτε τι κάνει, κάνει ό,τι γουστάρει. Οκ, έχει τόσο πολύ damage που δεν υπάρχει άτομο που μπορεί να μπει μπροστά. Ο Peanut έχει death stance μαζί με steel caps και δεν μπορεί να ταγκάρει. Ο Zeus που είναι? Τουλάχιστον να πάρει ένα kill. Τουλάχιστον να μεγαλώσει το gold lead. Το game είναι 4v4 και 2 το planers οι οποίοι απλά παίζουν το δικό τους παιχνίδι. GG, T1 με το 1-0, 10 χιλιάρικα gold lead. Κοίτα, ήτανε close μέχρι όπου σταμάτησε. Θα πεθάνει όμως γι' αυτό, κάτι του παίζει ακόμα. Έχει ζώνιας. Δεν χιλάρει επειδή είναι μέσα στο base επειδή έκανε ζώνιας, ανοίγει counter strike είναι alive. Big plays! Θα τον σκοτώσουνε, το έχουν πείσμα, δείτε εδώ. Να μην έφευγες ποτέ Zeus, λάθος σου. Και τα bug θα φας και το lose θα φας. T1 1-0. It's just so rough, isn't it? Because is what I kind of feel right now. Would give them that 2-atom spike that they're kind of looking for. Yeah, also, I feel like
Μπανάρει στο Jhin. Υπάρχει να δούμε Brom στο 4. Αντί για να δούμε AD Carry. Τον Lucian. Και αν πάρεις τον Brom θα παίξουν Enchanter. Δεν μπορείς να πάρεις Nautilus για το Corki Nautilus. Δεν θες να παίξεις Nautilus πάνω σε Brom. Support έχει μείνει. I feel like just taking Kai'Sa plus whatever into Lucian Braum feels so bad. Maybe not as bad if you had Kai'Sa Support έχει μείνει που παίζεται εδώ, ούτε το pop είναι καλό. And I think maybe we're expecting Gumushi to prioritize it. Blitzcrank. Okay, Delight is just playing Blitzcrank. Και όλοι θα πάρουν Brom, τέλεια. Γιατί draftάρουμε έτσι ευθεία. Όχι, νομίζω ότι τα draft είναι καλά και για τις δύο ομάδες. Εδώ ο Delight πρέπει να ξέρει τι παίζει. Δηλαδή πήρε όντως Blitzcrank πάνω σε Brom, αλλά δεν είχε πολλές επιλογές. Maokai Blitzcrank. We've seen this so many times. Okay. And it was a Gen G. Είμαστε πανέτοιμοι για να περάσουμε μέσα στο game και να δούμε το Game 2 ανάμεσα σε Hanwha Life και T1. Η T1 ήδη προηγείται και θέλει ένα ακόμα win για να κλείσει τη σειρά, αλλά εμείς θέλουμε κάτι παραπάνω για απόλαυση, για content. Αν πετάξει ίσης μέχρι την ώρα που τρώει Q τον σώζει, είναι δύσκολο όμως. Είναι δύσκολο. Αν το κάνει, respect στον owner. On a straight road though, totally fine. Unless your aim is to stop, in which case it's not. HLE, I think, are going to be very happy with what they got here. It's about making it work. And I think a lot of people have been calling for Peanut and Zeka to kind of get it together here in this one. Έχουμε πει ότι ο Maokai versus του Trundle πια είναι καλό matchup. Καλώς ή κακώς δεν είσαι tank, είσαι AP spammer. Και οι Hanwha Life έχουν άπειρους τρόπους να ξεκινήσουν fight. Ενώ η T1 το πώς ξεκινάνε fight είναι πάνω στον Faker. Και δεν έχουν τους καλύτερους τρόπους να το ξεκινήσουν. Έχουν καλούς τρόπους να κόψουν την πίεση. Βλέπουμε πάλι το Phase Rasani. Όπου το damage του είναι πολύ λιγότερο στο laning phase. Δεν έχεις το electrocute proc που σε πονάει, είναι η αλήθεια. Σκάρνερ, γιατί δεν παίρνει κάτι βράχους, μπορεί άραγε να το κάνει στο βράχο του Trundle ή στο βράχο του Ornn ή στην ulti του J4. Όχι ρε, οι βράχοι πετυχαίνουν μόνο champions και monsters, δεν πετυχαίνουν terrain. Το παίρνει από το πάτωμα, πρακτικά. Δεν το αφαιρεί από κάπου. Λοιπόν, chat, πάμε να δούμε πού οι junglers θα χάσουν CS. Λοιπόν, ο Trundle έχει 11, οπότε ο Trundle άφησε Raptor. Σκυπάρουνε Raptors. Golems. Δεν ήταν, fuck, δεν ήταν αυτοί. Δεν ήταν Raptors οι Golems. Αλλά ο Trundle κάτι σκύπαρε πάλι. Να ξέρετε, είναι bug. Τα CS που βλέπουμε στους junglers τόσο καιρό είναι bug. Γνώμη. Oh my god! Θα το τραβούσε. Γιατί ο Maokai τα καθάρισε όλα και έχει 15. Οπότε τόσο καιρό που κάθομαι εγώ σαν τον τρελό και αναρωτιέμαι πού χάνουνε CS. Θες να μου πεις ότι είναι bug? Σας κάνω πλάκα, πίστευα ότι τρελαίνομαι. Απλά για κάποιο λόγο το σύστημα δεν μετράει καλά τα CS. Ο Mao δεν έχει 19, έχει 20. Και ο Trundle που είχε 11. Ο Trundle είχε 11 από τα 3 camps που πήρε. Μόλις πάρει το τέτοιο έχει 24, άρα μέτρησε κανονικά μετά από ένα σημείο. Πώς γίνεται αυτό? Καλησπέρα Satellite, hello. Πρέπει να πήρε Ward μαζί με τον Brom. Ξέρω, θα με τρελάνουμε. Όλα είναι μπαγκαρισμένα. Ο Zeus πιέζει. Αλλά ο Zeus είναι πίσω στα CS να πιέζει.
Yeah, the swap's coming in though. It's just the timing of it, you know, the fact that we have. Ναι, για κάποιο λόγο δεν μετράει ένα CS στο πρώτο clear. Για να τρελαθώ εγώ το κάνετε. Το καταλαβαίνετε, για να τρελαθώ εγώ. Το ψάχνω εδώ και μήνες. Peanut honor. Ξεκάθαρα. Κάμερα, γιατί ζουμάρει τόσο? Φοβάμαι ότι κάτι πάει να γίνει όταν βλέπω τέτοιο zoom, αλλά δεν θα γίνει κάτι. Ο Γκούμα και ο Zeus είναι μόνοι τους πάνω. Ο Zeus θα πάρει ulti σε αυτό το wave. Οπότε μπορεί να κάνει είτε insta recall ή να κάτσει να τσιζάρει το επόμενο wave, να το κάψει και να φύγει μετά. Wait, δεν θα πάρει ulti για να CS. Νομίζω ότι εδώ θα δούμε τον Rumble να κάνει ulti και να φεύγει. Για να δούμε. Πέθανε ο Γκούμα. Flash, knock-up, dead. Μεγάλο kill. Πολύ μεγάλο kill, γιατί μπορείς να κάψεις και το wave. In the last game, and they've set him up for success again. Yeah, good early pickup. Zeus waiting around, and Guma definitely not expected. Oh no. Μάοκα έχει θέμα. Φλασάρει πριν φάει ουλτιάνι. Το ένα support κάνει pick προς τα πάνω, το άλλο support κάνει pick προς τα κάτω. Ο Γκούμα χάνει μόνο barrier, δεν χάνει heal. Και έχουν πάρει δύο flash από Peanut και από Delight. Κάτι είναι και αυτό. Μέσα σε όλο το χάος. Οι BLG θέλουν να αλλάξουν πάλι jungler. Ισχύει, ο Shadow τον έκαναν snitch κάτι haters και είναι Ιταλός, δεν είναι Κινέζος. Και για να μπορεί να παίξει στην Κίνα χρειάζεται βίζα, κινέζικη βίζα. Αλλιώς πρέπει να φύγει από τη χώρα. He just got cooked by the equalizer. Yep, he was still in it even when he was getting knocked up. And I do like Delight not leaving anything to chance as well, just flash knock up, make it happen. As Viper able to get out scot-free there, but isn't going Ρε, οι Κινέζοι είναι τρελοί. Επειδή είναι haters των BLG, πήραν τηλέφωνο το κράτος. Πήραν τηλέφωνο στο κράτος και είπανε θέλω να σας μιλήσω για ένα άτομο το οποίο μπορεί να μην έχει κινέζικο διαβατήριο, κινέζικη υπηκότητα και μένει και δουλεύει στην Κίνα. Τον κάνανε snitch. Πώς έπαιζε τόσο καιρό, δεν το ψάξανε. Δηλαδή κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να το ψάξει. Και πήγανε οι άλλοι fans και τον snitcharαν. Ωραία hooks πάντως. Βγάζουν λίγη πίεση, μπορούν να πάρουν το wave. Παράνοια. Θες δράμα με Vladi και Casey fans. Ναι, το λέγαμε προχθές. Δηλαδή φαινόταν ότι είναι Ιταλός, απλά στην Κίνα δεν επιτρέπεται διπλή υπηκότητα. Οπότε αυτός λογικά πέρασε, είχε γονείς, οικογένεια εκεί, πήγε, έμεινε μαζί τους. Ο Milky Way τελικά κατηγορείται, αλλά έχει πάρει δικηγόρους τώρα ο Milky Way, γιατί λέει πως αυτά είναι ψέματα και θέλει να... Viper Γκούμα, ο Viper πιστεύω είναι καλύτερος τώρα. Ο Zeus εδώ φοβήθηκε ενώ είχε flash. Έκανε respect τη Daisy. Όσο για τον Vladi, όταν κέρδισαν το Skoi, ο Vladi άνοιξε stream και μπήκανε μέσα fans στον KC και τον έκραζαν. Επειδή είχε παίξει άσχημα σε 2 games. Και ο Vladi λέει KC fans είναι οι χειρότεροι fans στον κόσμο, είναι το χειρότερο. Άνοιξε beef με όλο το κράτος της Γαλλίας. And as a result, Doran is able to get back up to half health. Because he's Yorick. Yeah. So there you go. And Zeus had also committed the ult at the start of the fight, I believe, so... Μπράβο Doran. Πάλι Leventis, πάλι με το κεφάλι ψηλά είσαι στο lane. Respect. Right now. Doran just wandering around with his maiden. These ghoulies are just so annoying. Ο Zeus εδώ υποφέρει. Είχαν μείνει και οι δύο με 10 HP και τώρα ο Zeus πεθαίνει. As goal 1, 2, 3 will be taken down. Does secure himself the cannon.
and Zeus just fine for now, retains that slight gold advantage. Ξεχνάμε ότι ο Rumble τρώει και την αλλαγή στο επόμενο patch. Ο Zeus εδώ τώρα τι κάνει, γκριντάρει. Γκριντάρει γιατί δεν θέλει να χάσει CS, δεν θέλει να χάσει plates. Και στο επόμενο wave θα έχει equalizer. Αλλά επειδή κάθεται τόση ώρα, βλέπω πόση πίεση έχει έρθει στο bot. Μόνο και μόνο επειδή είναι low. Αλλά το παίζει στα άκρα. Oh my god, πήρε level. Να τώρα εδώ μπορεί να κάτσει να ρίξει equalizer και να φύγει. Δεν ξέρω γιατί να κάνει το. Και τώρα μπορεί να φύγει. Οκ, χωρίς να χάσει τίποτα. Δεν πρέπει να φάει bait. Ω, τον σταμάτησε. Μπρο, τώρα αν είναι ενοχλητικός. Δεν αλήθεια. Reality, μην είσαι πρίχτης. Ας το παιδί να φύγει. Το game είναι πάλι even. Ο Zeus παίζει με cooldown μπότες. Όσο εδώ βλέπουμε μια περίεργη κατάσταση. Κοίτα, είναι μπροστά ο Faker, αλλά έχει κρατηθεί πολύ καλά στα CS ο Zeka. Σε CS λίγο πίσω σε XP, δεν είναι τόσο άσχημα. Faker, το έχω πάθει κι εγώ αυτό με Άννη, οπότε όλοι οι καλοί παίκτες το παθαίνουμε. Μην ανησυχείς. Αρκούδα, τι κάνεις ρε φίλε? Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Θα χάσουνε πάλι Dragon, είναι δεύτερος Dragon για την ομάδα των T1. Χάνουμε life, πάρε να παίξουνε fight, αλλά χωρίς equalizer νομίζω ότι δεν παίζουμε τίποτα. Και ο Delight τώρα ανάμεσα σε δύο πέτρες μπορεί να φύγει. Και ευτυχώς για αυτόν περπατάει. By the way, chat, τώρα που είστε εδώ, αν θέλετε και δεν έχετε κάνει follow το stream, μπορείτε να κάνετε ένα follow, είναι free, δεν κοστίζει τίποτα. Αν βλέπετε τη σειρά από το YouTube, μπορείτε να κάνετε ένα sub στο YouTube, το εκτιμώ απίστευτα. Βλέπετε εδώ, επειδή το εκτιμώ θα πάρουν και το flash του Viper η T1. Όλα αυτά για εσάς. A little bit ambitious there from Viper, I feel like. Not the first time. We've had some worrying Valkyries, haven't we today? Ελ Τζέρκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow boy, καλώς ήρθες. He did this last series against T1, I believe. Was like challenging Guma in the mid lane and then getting punished for it by other members. Είμαστε σε μια πολύ καλή φάση και βλέπουμε ένα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Οι δύο ομάδες σήμερα έχουν παίξει καλά. Οι T1 στο προηγούμενο είχαν πολύ καλύτερα fights. Αλλά σε αυτό το game τα fights είναι πολύ πιο εύκολα για τους Hanwha Live. Το comp που έχουν είναι κυριολεκτικά πάταρο και κέρδισε. Δεν έχει πολύ σκέψη να κάνει. Feels pretty good with the composition they have and how they're looking in the 5v5s. Πάλε, Δευτέρα. Pokemon Monday, στη Δευτέρα. Είσαι εδώ. Έγινε το unirelevant στο Pro League. Το un είναι relevant εδώ και μήνες στο Pro League. Μετά από την αλλαγή που τις κάνανε με το Ultimate, όπου τις δώσανε Magic Penetration extra. Σ' το τίτλο, ο τίτλος είναι ok, τον έχω αλλάξει. Τι Pokemon παίζεις? Παίζουμε Pokemon Blazing Emerald και κάνουμε Nuzlocke. Πρώτο μας Nuzlocke και πηγαίνει πολύ καλά, μέσα εδώ τη Δευτέρα. Daisy! Θα ζήσει! HLR έχει τέλος του μήνα, το θυμάμαι ακριβώς πότε. Δεν είναι, παιδιά, Daisy λέγεται. Περίμενε, και οι casters είπανε Daisy. Με αντιγράφουν οι Κορεάτες casters. Ή μου φάνηκε. Bro, με αντιγράφουν οι Κορεάτες, Pog. Έχουμε φέρει το μέτα. Θα τρελαθώ. Golden HLL. Ναι. Ο Ivan δεν λέγεται Daisy. Αγγλικά μιλάνε, δεν είναι Κορεάτες, είναι Κορεάτες στην ψυχή, επειδή είναι στο Κορεάτικο League. Πώς λέει το τραγούδι, ανάθεμα κι αν ήσουν Κορεάτες στην ψυχή, κάτι τέτοιο.
Παλιό τραγούδι ελληνικό. Θα ανοίξουν και stream Nautilus Rocket Belt. Καλά, και θα τρελαθούμε. Double Leandri spike coming in as well. We did get the Ionian boots from crazy. Shout out to Huni, who's probably... Λοιπόν, εγώ σας το λέω, είναι από τα predictions που έχω κάνει εδώ καιρό, ότι το Rocket Belt είναι καλύτερο από το Leandris. Πάλετ, αν με εμπιστεύεσαι, αν με εμπιστεύεσαι, δοκίμασε το σε ένα Scream. Το Leandris μετά τα nerf δίνει λιγότερο EP από το Rocket Belt. Το Rocket Belt δίνει cooldown και επειδή ο Nautilus δεν έχει και μεγάλο uptime στο Leandris το ίδιο, δεν παίρνεις full το effect από τον dot. Το μόνο καλό που δίνει το Leandris είναι το extra 100 damage. Και είναι το μόνο καλό που δίνει, όπου στο Nautilus είναι irrelevant. Γιατί με το Rocket Belt έχεις καλύτερο early game spike. Οπότε δοκίμασέ το και θα με θυμηθείς. Μη φας bait από το Leandris. Κάνε ένα try. Έχει καλύτερο clear. Ρε, είναι irrelevant. Γιατί τι γίνεται, αν πας Leandris δεν παίρνεις cooldown. Με το build που παίζω εγώ, πηγαίνεις Rocket Belt cooldown botes, έχεις 30 haste και επειδή το damage σου είναι στο ε, μπορεί να μην έχεις το dot, αλλά έχεις average ένα παραπάνω ε σε κάθε camp. Οπότε έχεις παραπάνω damage. Λόγω του cooldown. Bro, τι έχω φτιάξει! Heck έχω βγάλει. The classic. So good. No, guys, I'm not trolling. This is legitimate. Yep. Spectacular. Just great form. Well, Rift Herald going to be taken once again. This was a dangerous time for HLE last time around. This time, Gumushi making his way in. Ona over here as well as Faker is now going to be moving down. Το παίρνει ο Lucian! Bro, Guma, σταμάτα να κλέβεις objectives! Έχουν μπει πάνω στον Faker. Το HP του είναι στη μέση, ο Peanut λογικά μπορεί να πάρει το kill, αλλά έχουν αφήσει μόνο του τον Zeka, όπου θα πέσει κάτω, ανταλλαγή και μπαίνει μέσα με το flank. Έρχεται ο μπαμπάς Doran για να βάλει το κουτί πάνω στο Peanut. Ούτε καν θα χρειαστεί, μπορεί να πάρει το kill ξερά. Οι T1 κυνηγάνε κάτω από τον πύργο. Μπορούν να πάρουν 3 kills και το Herald. Σας παρακαλώ, κυρίες και κύριοι, T1 πάλι φεύγουν νικητές με το κλεμμένο Herald, το ίδιο με το προηγούμενο game. The fact that they got the member advantage, big team fight win that came through. How does it just keep happening? Yeah, why does Gumushi keep taking these? Okay, there it is. It was 118 health. Peanut smites have been not the greatest Zeus είναι κάτω από τον πύργο. over the last few games. Του έκοψε το TP. Ο Doran, ενώ έκανε TP ο Zeus, του έβαλε το wall, του έκοψε το teleport και μετά ο ίδιος ο Doran έκανε flank. Ρε φίλε, μερικές φορές αυτό το παιδί συμμερφάρει. Μερικές φορές συμμερφάρει πολύ καλά. I think the fight was already going pretty well for T1, but Doran just Equalizer εδώ βγάζει 0 value. Οι Hanma Life έχουν εύκολο comp, αλλά αν δεν παίξεις το εύκολο comp το οποίο σου δόθηκε, θα παίξεις. Ο Guma. Κοίτα, ο Guma από εδώ αν ξεφύγει θα του δώσω ένα φυλάκι. Δεν ήθελε τόσο πολύ το φυλάκι που απλά πέθανε. Το κακό για τον Guma, χάνει και τα δυο του summoners. Χάνει barrier και χάνει και το flash. Όπου αυτό μπορεί να σημαίνει tower στο mid. Τώρα αυτά έχουμε πίεση στο top. Η Annie είναι μόνη της ακόμα κάτω. Η Annie δεν έχει teleport, δεν μπορεί να περάσει το play. Αλλά για κάποιο λόγο Zeus κάθεται top. Ψάχνει. Και Solari, πώς και δεν πήγαμε redemption. Κόντρα στο μετά. Εδώ ο Guma δεν ξέρω, πίστευε ότι είναι safe, αλλά δυστυχώς τον είχαν στήσει πολύ καλά και έκανε και τον dash πάνω στον Peanut. Γιατί στο μυαλό του Guma τρέχει πάνω στον jungler του. Safe. Barrier is going to be the one driving it into the turret this time around. And they do manage to get the crash. There's the Nature's Grasp though. Let's see whether they can find it. Carrier picks the gap. Ο Delay τρολάρει. Γιατί εδώ τι πήγαν να κάνουν, καταλάβατε, πήγαν να κάνουν αυτό που σας είπα. Ρίζες ο Maokai, hook ο Blitzcrank. Ο Blitz hookαρε το Minion.
I believe someone got the cannon. There we go. I mean, Hey, I bro. think that means it's fine. One of the aiming schools. Το χρειαζόταν αυτό. Θέλουν gold. Αν και το game είναι even. It is Δεν going to υπάρχουν be an διαφορές. out of tower on the bottom side, so now gold Guys, is back in HLE's hand. τι χτίζει ο The Zeus. grab, you know? I think that's the important thing. Well, yeah, he didn't miss it because it hit the cannon. There you go. Wait, Beautiful. σε Maokai combo Gumishi going to be able to μαζί με take down Γιόνε that ward pretty comfortably. χτίζει You always get a little bit Λιάντρες nervous cooldown if there is a μπότες crank there and you don't have full vision of stuff over σε walls, but Cosmic I will Dragon. say, game feeling, even despite the fact that T1 of those 3 dragons and they had that big team fight win, Us. still feeling less doomed, I think, than the last one started to towards the end because yeah. just the 5v5 power of HLE. Γιατί? But the execution is going to be important, and also that looming threat of the soul is so big, especially Δεν να δούμε when αν you think δουλέψει. Και about παίζει how a και lot με of the power Comet. Δεν παίζει καν με Conqueror. from Peanut Για να is πεις gonna be those low sapling cooldowns, skills. So in this στακάρει AP Conqueror, build, μπορεί να παίξει με το if movement everyone on the speed, enemy παίζει team με has those Comet. mountain shields, Αν εντάξει και το essentially Comet στον eliminating a big Rumble έχει part of mad Peanut's value kit. γιατί λόγω του dot γεμίζει πολύ πιο γρήγορα. Βάζω fake, αυτό είναι το κλασικό build. Τώρα κανονικά τρίτο item στην Annie με αυτό το build Pass Riders. Έχει σπέρμα slow στον Αρκούδο, πολύ penetration. Κρίμα, ήθελα Shadow Flame, αλλά δεν πειράζει. Το πάρω. Ριζότο. Peanut, πρέπει να πάρεις ένα smite. Peanut! Ένα smite για το stream! Peanut το smite! Δεν παίζει για το smite, παίζει για το fight, μπορεί πάλι μέσα. Καλή ulti από Γιόνε, μπορεί να πιάσει 2. Ο Faker είναι low, αλλά ακόμα δεν πεθαίνει με το equalizer. Θα κάνει down και θα παίρνει 1 kill. Ο Faker κάνει teleport μέσα. Ο Zeus τον σκοτώνει! Τον σκοτώνει πριν φύγει με το teleport! Και τώρα όλη η T1 υποφέρει και πέφτει κάτω. 5 άτομα dead. Ένα Atakan στην τσέπη, αλλά τίποτα άλλο. Μπορούν να πάρουν το fight. 3.000 gold lead. Και πάμε να δούμε πάλι το replay. Εδώ μπορεί ο Peanut να μην πηγαίνει για το smite, αλλά παίζει για να φάνε τον Doran. Ο Doran τρώει one shot και μετά ο Γιόνε μπαίνει. Πιάνει 2 με το ultimate και μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage. Και μετά το equalizer κόβει δρόμους, κλείνει γωνίες. Ο Faker μπορεί να κάνει TP, αλλά ο Zeus δαιμόνιος καταλαβαίνει τι γίνεται και πάει και σκοτώνει. Πήγαν απλά για να σκοτώσουν τον Doran γρήγορα και η διαφορά στο gold μεγάλωσε πολύ. Ο Ζέκα εδώ βγήκε τρελή γωνία, Ζέκα με melee picks. Είναι ρε φίλε, ξέρουμε ποιος είναι. Και τώρα μπορούν με τη διαφορά gold που έχουν να κόψουν το soul. Γιατί η T1 είναι ακόμα δυνατή, μην το ξεχνάμε. Το gold μπορεί να ξέφυγε λίγο, αλλά έχουν Atakan, έχουν κάποια τριαντάφυλλα, έχουν βγάλει αντικείμενα. Λοιπόν, 9 τριαντάφυλλα έχουν οι Hanwha Life. Και περιμένω να δω πώς έχουν οι T1. Φαντάζομαι γύρω στα 24, 25, 18! Έχουν πολύ λίγα τριαντάφυλλα. Ο Peanut πετάει το ριζότο. Δεν είναι κακό. Το hook αστοχεί κάπως, XD μπει μέσα και θα πάρει τον Αρκούδο Ζέκα. Έχουμε 3 χαμένες ulti από τη One, ενώ από την άλλη μόλις οι ρίζες του Maokai. Αλλά δεν μπορούν να παίξουν το soul. Λοιπόν, να ξέρετε, επειδή έχουν μόνο 18 τριαντάφυλλα η T1, ο Atakan δεν έχει μεγάλο gold value, έχει πολύ μικρό gold value. Και το πραγματικό value είναι στο passive όταν κάνει το boom, όταν σκοτώσεις κάτι. As the Drake does go down, A1 successful disengage. I miss him so much. Hopefully he comes back. Όχι, να δούμε και την build θα πάει. Θα πάει rapid fire, θα πάει collector. Έχει ένα crit cloak, ένα ξερό crit cloak. Που να ξέρετε, αυτό το crit cloak που έχει πάνω του ο Viper είναι πολύ κακό gold value. Okay. Όταν έχεις ένα item crit, το gold value είναι πολύ χαμηλό. Όταν έχεις 2 item crit, το gold value είναι ίδιο και όταν ξεκινάς από τρίτο και τέταρτο crit αντικείμενο, το gold value του crit είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που πλήρωσες. Okay, γι' αυτό μερικές φορές λέμε ότι και ξέρεις, στα build τσεκάρουμε λίγο τα μαθηματικά, ότι πρέπει να παίρνεις καλά stats για το gold που πληρώνεις, ώστε το build σου να θεωρηθεί πολύ καλό. Αυτό που κάνει τώρα ο Viper δεν είναι optimal. Πρέπει να είχε μόνο 600 gold και δεν έχει κάτι άλλο να πάρει. Πού πάει ο Delay? Ο Delay το ευθείας λοιπόν.
Θα μπει ακάλεστος μέσα στο boost και θα πεθάνει. Κακή κίνηση. Κοίτα, ο Blitz έχει teleport, που σημαίνει ότι αν μπορούν να στολάρουνε, θα στολάρουν γιατί Baron δεν υπάρχει. Ο Blitz μπορεί να έρθει με TP, μπορεί να μπει μέσα στο fight. Αλλά μόλις δώσαν ένα kill και ένα tower. Πραγματικά δεν θα ήθελα να το κάνουν αυτό. Corki γυρνάει πίσω, μπορεί να πάρει BF, να πουλήσει refillable. Έχεις καλό build για volley top lane. Rod of Ages να βόρει. Rod of Ages στο top να βόρει με Jack of all trades στα runes. Είναι sweet. Όχι, collector θα πάει, παιδιά, collector. Σας λέω, το collector build το πήγαινε μόνο ο ruler. Delight. Bro, what? Τι κάνει ο Delight? Watch me do it again? Watch me do it again? Δεν θα το περιμένουν να ξαναπάω εκεί. Πάει ευθείας. Δεν θέλει game 3. Ο Onder είναι πάρα πολύ low. Αν φάει ένα ριζότο εδώ μπορεί να κινδυνεύει. Γενικά οι Hanwha Live δεν θέλουν να το δώσουν το objective με τίποτα. Όσο και ανώτελος πιστεύω θα το δούμε competitive. Το επόμενο patch υπάρχει cleanse. Ο Zeka μπορεί να φύγει. Όμορφο. Επιλέγει να τυπάλει το fight. Μπορεί να πιάσει ulti μόνο σε έναν. Το damage δεν είναι αρκετό, δεν μπορούν να πάρουν kill. Φεύγουν όλοι πίσω και μετά ο Delight σε μία ακόμα περιπέτεια. Κοίτα, στον bot ο Zeus εφόσον σκότωσε την Daisy είναι ok. Έχει QSS! Οκ, έχει QSS ο Ζέκας. Λέω κι εγώ, τι το κλένσατε. Noise Break, thank you boy. Θα της το μεταφέρω. Η ulti Yorick είναι Daisy. Όσοι δεν το ξέρουν αυτό είναι haters. Τώρα αν ξεφύγει σε ένα φυλάκι. Και τσάτ, γιατί δεν ξέφευγε, γιατί είναι Yorick με 0 armor versus Yone με Blade. Που σημαίνει ότι το Blade κάνει υπερβολικά πολύ damage και μαζί με το E είναι αρκετό για να κάνει execute. Καλό play από τον Zeka, καταλαβαίνει ότι έχει χρόνο να πάει bot και επειδή παίρνει και το flash πλεονέκτημα για τον laner του, στο level 16 ο Zeus, που θα το πάρει σύντομα, μπορεί να έχει kill pressure στο side. Που κανονικά δεν πρέπει να έχει kill pressure στο side πάνω στον Yorick. Και αν το καταφέρουν αυτό, είναι πολύ καλά νέα για τη Hanwha Live για να πιέσουν το επόμενο objective. Αν και βλέπετε τα items τους, θέλουν να περιμένουν, θέλουν το collector στον Corki, θέλουν το void στο top lane. Infinity στο mid θα ήταν sweet. Από την άλλη T1, αν δούμε τα items τους, αυτό που περιμένουν είναι το Infinity του Lucian. Οπότε η T1 το play τους είναι να κάνουν hook. Το πλάνο! Τα supports τρέχουν σε μπουσάκια ενώ εγώ μιλάω. Οκ, δεν το περπάτησε. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι θέλουν το Lucian να βγάλει Infinity που είναι σχετικά κοντά, να δώσουν όλο το gold πάνω στον Lucian για να καταφέρει να το βγάλει νωρίς για να παίξουν Soul. Τώρα με τον Baron να πέφτει βέβαια και να πηγαίνει κι άλλο gold στην ομάδα των Hanwha Live. Τα spikes τους είναι πολύ καλύτερα και ακόμα και το Infinity Lucian είναι λίγο δύσκολο. Πάντως βλέπετε ότι αν ο Delight έπαιζε πολύ καλό blitzcrank από την αρχή του game, οι άλλοι δεν είχαν ελπίδα. Γιατί πιάνεις ένα hook οποιονδήποτε και τον μπερστάρεις. Και έβγαλε και ο Faker τώρα, αλλά είναι Mountain Drakes, είναι Mountain σε Mountain. Boys, πώς το βλέπετε, το One το γυρνάει. The question is, what can they get done with this Baron? Looking towards, I feel like they push in mid and bot, maybe to look. All right. Well, Delight is going aggressive. Κάτι περίεργο as we είπε. can see. The Maiden getting a little bit angry at Zeka here as well, as he does carry a turret shot a million miles. Yeah, T1 did a good job. Faker pushed out that top wave. 19 health. Dorn is a real Maiden protector. Wait, if you look, Faker's also trying to push this mid wave out as well. ADs είναι even. Και οι διαφορές μπορεί να λέει 4.000 στο κοντέρ, αλλά είναι μοιρασμένες πολύ even. Δηλαδή 1.000, 1.000, 1.500 στο top.
Δεν είναι τεράστιες να μιλήσουμε για ένα ολόκληρο item διαφορά. Το mid έχει κάψει τη διαφορά του πάνω στο QSS. Του πήρε το ulti. Εφόσον του πήρε το ulti δεν υπάρχει λόγος να φαϊτάρει. Εδώ ο Peanut ιδανικά θέλει να παίξει τις ρίζες για να πρεσάρουν τη tier 3. Ωραίο zoning εδώ στον Faker. Να, εδώ π.χ. θα μπορούσε να παίξει ρίζες. Τους έδιωξαν χωρίς αυτές. Wow, οι T1 δείχνουν άπειρο respect. Έχει Trinity Honor, γιατί άλλη μια φορά, ο Νίρο, ας δούμε λίγο το fight και θα σας πω, ωραίος ο Γκούμα, ωραία dash, μπορεί να φύγει μακριά, αλλά και το δικό του flash, οι ρίζες πέφτουν κάτω, πιάνουν τον Κέρια, μπορούν να πάρουν το kill, ο Κέρια είναι πάρα πολύ low, αλλά μετά η Hanwha Life μπορεί να φύγει μακριά, όσο ο Delight υποφέρει, δεν θα πεθάνει ακόμα. Ο Zeus πέσει πάνω σε 2. Και το flash αλλά πέφτει πάνω σε κολόνα. Με τον Ζέκα να προστατεύει και όχι μόνο να το κάνει αυτό, να σκοτώνει κιόλας. Όσο Doran είναι στο backline, αλλά πάλι ο Zeus θα πέσει από τα ghouls. Το fight είναι καλό για την T1 στο τέλος. Δεν είδα πως πέθανε ο Viper. Βλέπω ότι δεν έχει flash, σίγουρα θα πιάστηκε κάπου. Αλλά η T1 με κάποια μεγάλη μαύρη μαγεία καταφέρουν να βρουν το fight. Πάμε να δούμε πώς. Ο Faker είναι ακόμα στο flank. Κάνουν μεγάλο overextend για τον Γκούμα και εδώ αναγκάζονται να τρέξουν πίσω. Ο Κέρια δεν πεθαίνει και ενώ τρέχουνε, ο Faker περιμένει, πάρει το τίποτα και ο Viper είναι ακόμα safe. Πιάνεται από την κολόνα και ενώ είναι πιασμένος ο Faker του λέει καληνύχτα και του κάνει πάρα πολύ damage. Με τον Viper να φλασάρει για να πάρει το kill στον Γκούμα, αλλά να μην βρίσκει το ότοτα. Και εδώ ο Viper έχασε summoners και πήγε ευθεία για να μην σκοτώσει τίποτα. Κακό fight από τον ίδιο. Λοιπόν, για το Trinity στον Trundle. Είχα πει από την αρχή ότι αν θες να παίξεις Trundle και πας Trinity, το καλύτερο rune είναι Conqueror. Και εξαρτάται από το πόσες φάπες μπορείς να παίξεις. Αν μπορείς να μείνεις πάνω στον αντίπαλο, παίζεις Conqueror Trinity και είναι καλύτερο. Και είχα πει ότι αν θες να παίξεις PTA και δεν βγάζεις πολλές φάπες, αλλά το playstyle σου είναι ulti, φάπα, αλλάζω target, αυτό το item είναι καλύτερο. Γιατί σου δίνει παραπάνω heal σε ένα champion όπου ήδη παίζεις για το heal λόγω του ultimate. Βλέπετε ότι το δεύτερο item είναι το Visage, η δεύτερο ή τρίτο σχεδόν συνέχεια. Και είναι απλά πιο cost efficient. Trinity στους junglers είναι πολύ ακριβό και συνήθως δεν βγάζει το value. Σας το λέω, δηλαδή coach να μην γίνω σε ομάδα. Πιστεύω ότι για positional να δίνω tips για τα builds θα μπορούσα να το κάνω εύκολα. Βλέπω τα builds που λέω ένα μήνα μετά να χρησιμοποιούνται στο competitive. Εδώ πρέπει να το κάνουμε one shot, αλλιώς πάλι θα έχουμε θέμα. Oh, nice ulti, Ζέκα! Αλλά ο Γκούμα θα ζήσει. Ο RNG δεν είναι μαζί τους. Ο Zeus μπορεί να παίζει movement speed build, αλλά δεν μπορεί να τρέξει. Και ο Γκούμα σκέφτεται να μπει πάλι μέσα στο fight. Ο Faker καίει το Zonias. Ακόμα ψάχνει ο Γιον, αλλά δεν μπορεί να βρει το kill. Και με τον Viper να είναι το μόνο damage και να τρέχει να σωθεί με 10 HP το cool! Το γυρνάνε. Θα τρελαθώ. Οι T1 πώς βρίσκουν αυτά τα fights. Εδώ ο Γκου μαζί με 10. Τους βρίσκουν πάλι στη γωνία. Ο Zeus δεν μπορεί να παίξει. Ο Delight θέλει να κάνει cover γιατί κάποιος κάνει recall εκεί. Αλλά σε ποιο boost. Έχει damage. Ω, το flash από το Doran. Και το παλεύει ο Ζέκα. Ξέρει ότι είναι πολύ κοντά στο να πάρει killer ακόμα auto, αλλά πάλι ο νεκροθάφτης θα τον βάλει κάτω. Όχι παιδιά, η T1 δεν θα πω ότι είναι κολόφαρδη, αλλά προς τα εκεί τίνει το νόμισμα. Έχουν ζήσει με ένα auto attack 4 φορές. Το γύρισαν. Με κάποιο τρόπο το γύρισαν. Jungle OTP, αυτό το λες μόνος σου. Δεν το έχει πει ποτέ κανείς αυτό στην ιστορία του League of Legends. Right, yeah. That's it's going to be This is a lot of things to juggle right now. Yep. So Baron is going to immediately come on through. Guys, both. Oh wait. It's both Nexus Minions. Wait, the base is open. You don't feel too good. Το base είναι open.
Γιατί να το στείλουνε για backdoor. Ωραία, θα πάρουν το δράκο, 3 mountains. Mucho stats. Πω, δείτε το Γιόρικ. Παιδιά, ο Γιόρικ είναι 3 χιλιάρικα μπροστά. Έχει βγάλει Randuins και έχει πάρει και το Sundered Sky για να κάνει full heal κάθε φορά που κάνει Q. Oh my god. Όποιος όλο είναι καλύτερο για σένα, το Hextech. Δείτε τον Kuma, δείτε τον Kuma, δείτε τον Kuma. Οκ, είναι με 0 HP. And eventually this extended chase comes through. You know, Peanut's already low, Zeus goes down, the pillar value is massive. Χωρίς τον Kuma εδώ, Zeka μπορεί να παίξει πολύ πιο ελεύθερα. Γιατί αν δείτε, τρώει 4 auto attacks, αλλά 4 auto attacks από τον Kuma είναι 1000 plus HP. Και τον Ghoul, μιαου! Wait, δεν παίζει με το μιαου skin, τώρα το κατάλαβα. Ρε, και το base που είναι open είναι irrelevant, οι άλλοι δεν μπορούν να παίξουν side. Δεν έχουν pick για να παίξουν στο side, δεν μπορούν. Το Rumble τους με αυτό το build είναι useless. Γιατί ο Rumble πήγε αυτό το build, θα τρελαθώ. Εδώ αν είχε Shadow Flame Penetration botes, ήταν λίγο πιο effective. As a person, and Peanut hasn't been all that reliable recently. Mountain Soul is a huge deal as well. This game just feels so tense. It is. We could have another one. It's a big if. It really just comes down to HLE. I feel like it comes down to Zeka. He's been having a great performance on the Yone, but it just feels like ο Κόρκι έβγαλε LDR. Ο Κόρκι τώρα μπορεί να κάνει λίγο παραπάνω damage. That's been the difference. That's been the deciding factor. People surviving just tiny amounts of HP. Όλοι φτάνουν σε τρελός power spike. Ο Doran έχει 4 items, upgraded botes, BF sword. Το όνειρο του κάθε Yorick. Σαν Yorick παίκτης κι εγώ για μια περίοδο το νιώθω. What the heck? That is a massive advantage. He is very strong. Oh, Faker just out of hook range here as Delight walks on over to defend his control ward. We'll be able to do that at least. Problem is this ghoulie guy that has this wave pushed in mid. Still no Nexus turrets, which is still a little bit yeah, Doran also worrying. has the Randuins, so I feel like the kind of transition is okay. Rumble's not doing so hot into the Yorick. We can kind of send Zeka, but Randuins actually does a lot at sort of mitigating Zeka's damage. Yep. Who obviously is critting all the time. Τους φαρμάρει τα πάντα. Βλέπετε, ο Doran, αυτή είναι η μορφή του. Εγώ πιστεύω ότι ο Doran είναι underrated στα μάτια πολλών, γιατί μπορεί να φέρει εγχώριο τίτλο στην T1. Και η T1 τι γίνεται, παγκόσμια έχει 5. Αλλά έχει πολύ καιρό να πάρει εγχώριο τίτλο. Σωστά, σωστά. Οπότε ήρθε η στιγμή ο Doran να βοηθήσει με αυτό και ας χάσουν το παγκόσμιο. Made him even more terrifying for his opposition. At least that's my headcanon. Yeah, I like it. You know, you should get it on a paper. Yeah, we'll try and figure something out. As Zeka going to be able to answer here momentarily. 13 to 12. Zeka, τι θα βγάλεις τελευταίο, θα πάμε για GA. Θα ήταν κάκιστο, αλλά το damage του Zeka έχει πέσει. Από τη μία υπάρχει Thornmail, από την άλλη υπάρχει Randuins. Πρέπει να βρει σίγουρα τον Kuma για άλλη μια φορά. Kuma πάει GA ο ίδιος, οπότε να ένα πράγμα που πρέπει να σκέφτεται. Τα towers έχουν βγει, έτσι. Το Blitz δεν έχει λειτουργήσει full. Δεν τον έχουμε δει να κάνει πάρα πολλά hooks. Έχουμε δει μερικά όπου αλλάζουν λίγο τη ροή του fight, αλλά μέσα σε ένα fight που βγαίνει κανονικά είναι πολύ πιο αδύναμος. Γερνούμε για τον Doran. Θα κάνει ulti πάνω στον Doran, ο Zeka έχει μείνει μισό HP. Ο Zeus πιάστηκε. Η Anne έχει κάνει blow όλα τα cooldown πάνω του. Με τις ρίζες να κάνουν αρκετό damage, αλλά μετά ο Delight να δέχεται σφαίρες στην πλάτη και να πέφτει κάτω μαζί με το Slowbri μέσα. Ο Kuma μπορεί να πάρει τους δύο. Kuma Yusi!
σαν τρελός περιμένει στο fight και καθαρίζει ότι έχει μπροστά του. Οι Hanwha Live μπορεί να φαινόντουσαν ότι είχαν ελπίδα, αλλά στο τέλος απλά το δαιμόνιο Lucian μπαίνει μέσα και καθαρίζει. Oh my god. Ένιωσα ότι είμαι στη Νέα Υόρκη, είμαι rapper και περνάνε έξω από το σπίτι μου. Το Lucian Experience. Oh my god, κρίμα για τους Hanwha Live, ρε φίλε. Παίξανε καλά σήμερα. Αλλά υπάρχει διαφορά. Οκ, η διαφορά στα teamfights είναι τεράστια. Η T1 απλά είναι πολύ πιο clean μόλις μπαίνουμε σε αυτό το 5v5, μόλις μπαίνουμε σε αυτό το εκτεταμένο fight, το game που πρέπει να κάνεις λίγο καλύτερες κινήσεις. Στο mid game ήταν καλή. Είχαν πάρει πράγματι Hanwha Live, αλλά δεν μπορούσαν να το κλείσουν. Και δυστυχώς είναι ξεκάθαρα η τρίτη ομάδα στο LCK.